200 χρόνια από την έναρξη της Εθνικής Παλιγενεσίας. Στις 19 Αυγούστου 1828, ένα στενό συνεργάτης του Τούρκου κυβερνήτη της Κύπρου απέστειλε προσωπική επιστολή στον Καποδίστρια, κυβερνήτη της Ελλάδας, υπογράφοντας ως Χουρσίτ Αγάς. Δεν ήταν άλλος από τον υποχρεωτικά εξισλαμιστέντα το 1821, Ανδρέα Σολομονίδη, το οποίο η καρδιά δεν έπαψε ποτέ να είναι ελληνική. Ζητούσε από τον Καποδίστρια όπως ελευθερωθεί από τον τουρκικό ζυγό και η Κύπρος. Το ένθετο 200 χρόνια από την Ελληνική Επανάσταση σας προσφέρει η ΟΠΑΠ Κύπρου.